Αν θέλεις να φτιάξεις μια μανιταρόσουπα, τότε πρέπει να φτιάξεις αυτή τη μανιταρόσουπα που τα έχει όλα. Υπάρχει η απλή μανιταρόσουπα και υπάρχει και η μανιταρόσουπα των Blue Zones που θα φτιάξουμε σήμερα. Οι μακροβιότεροι λαοί στον κόσμο τρώνε όσπρια σχεδόν κάθε μέρα. Μήπως να ξεκινήσουμε να το κάνουμε κι εμείς? Φασόλια λοιπόν θα βάλω στη μανιταρόσουπά μου για να τη γεμίσω θρεπτικά συστατικά. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε πώς θα βγει. Τι φασόλια θα βάλω? Θα βάλω φασόλια Φλόρινας Άρρωσης, τα οποία αγαπώ για πάρα πολλούς λόγους. Πέρα από το ότι είναι λεπτόφλουδα και ευκολόβραστα, έχουν και φανταστική υγιεινή γεύση. Επίσης, το ότι στη συσκευασία να γράφετε και το όνομα του εκάστοτε παραγωγού δεν είναι λίγο. Πόσο τέλειο είναι να ξέρεις από πού προέρχεται αυτό που τρως εσύ και τα παιδιά σου. Θα μουλιάσω τα φασόλια για ένα ολόκληρο βράδυ και επιστρέφω για να φτιάξουμε την πιο βελούδινη μανιταρόσουπα. Θα βράσω τα φασόλια μέχρι να μαλακώσουν. Δεν θα βάλω αλάτι από την αρχή για να μην μου σφίξουν. Όσο βράζουν τα φασόλια, κόβω σε κομμάτια τα μανιτάρια μου. Ψιλοκόβω το κρεμμύδι και το σκόρδο και ξεκινάω το μαγείρεμα των λαχανικών. Ζεσταίνω ελαιόλαδο σε βαθύ σκεύος και σοτάρω τα μανιτάρια για 5 με 6 λεπτά μέχρι να βγάλουν τα υγρά τους. Θα κρατήσω μερικά από τα σοταρισμένα μανιτάρια για να τα βάλω στο τέλος, αφού τελειώσει το μπλεντάρισμα της σούπας, για περισσότερη υφή. Προσθέτω το κρεμμύδι και το σκόρδο και σοτάρω και αυτά για 2 με 3 λεπτά. Και τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσω τα βρασμένα φασόλια Φλόρινας Άρρωσης. Δεν μας πειράζει αν έχουν βράσει λίγο παραπάνω για τη συγκεκριμένη συνταγή, γιατί έτσι κι αλλιώς θα τα μπλεντάρουμε στη συνέχεια. Προσθέτω ζεστό νερό, αλάτι, καπνιστή πάπρικα και έναν κύβο λαχανικών και αφήνω τη σούπα να βράσει για ένα 20 λεπτό. Μυρίζει φανταστικά. Θα περιμένω μερικά λεπτά να κρυώσει ελαφρώς για να μπορέσω να την μπλεντάρω. Αλλά θα προσθέσω και 3 ακόμα υλικά. Κουρκουμά, μαύρο πιπέρι για να ενεργοποιήσω τον κουρκουμά και λίγη διατροφική μαγιά για τη γεύση. Δεν είναι απαραίτητη, αλλά όποιος θέλει τη βάζει. Ρίχνω όλη τη σούπα στο μπλέντερ και χτυπάω καλά μέχρι να γίνει βελουτέ. Αν χρειαστεί, προσθέτω λίγο ακόμα ζεστό νερό. Τέλος, προσθέτω και τα σοταρισμένα μανιτάρια που είχα κρατήσει για υφή και ανακατεύω. Η σούπα μου είναι έτοιμη. Στο τέλος προσθέτω και λίγο ομό ελαιόλαδο. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Ότι είμαι σίγουρη ότι είναι πεντανόστιμη, γιατί την έχω ξαναφτιάξει. Αλλά θέλω να τη δοκιμάσω πάλι. Είναι απίστευτα νόστιμη. Παιδιά, είναι απίστευτα νόστιμη. Και πραγματικά της έδωσαν φανταστική υφή τα έξτρα μανιτάρια που πρόσθεσα στο τέλος. Τέλεια. Πώς να την απολαύσετε? Σκέτη είναι τέλεια για μένα, αλλά μπορείτε να προσθέσετε γιαουρτάκι ή κρουτόν, φρυγανισμένο ψωμί, κάτι τέτοιο. Μέχρι την επόμενη φορά σας φιλώ.